λίγο. Εδώ κοιτάτε την κατάντια της Ελλάδος. Έπεσε βιντεοφόρο πάνω στα διόδια και δεν ανοίγουν τα διόδια για να ανοίξει ο δρόμος για να φύγουμε. Μόνο κλείσανε τις γραμμές. Γεια σου. Γιατί δεν ανοίγεται ρε παιδιά να περάσουμε κατευθείαν χωρίς να πληρώνουμε? Η τροχέα εδώ είναι. Η τροχέα άμα γίνει κανένα μπάμπ, πρώτος είσαι που θα φύγεις, δεν θα φύγω εγώ. Τράβα.